Μόλις έχω τελειώσει τη γυμναστική μου. Έχω κάνει μισή ώρα τρέξιμο περίπου. Και ο σκύλος μου, η Τζίλτα, ενώ κοιμότανε, μόλις είδε ότι το βάλα στο αργό, ξύπνησε. Γιατί μόλις τελειώσω να μου ορμήξει. Για να δούμε. Είμαι νόστιμος τώρα. Α, τελείωσα. Να κάνουμε τη γυμναστική μας διατάσεις. Έτσι. Τι είναι Ζιντού? Τι είναι? Σαν νησό. Τι. Κλείψε. Πάρε για εδώ. Της αρέσουν μια αφεντική. Αφεντικά τα μοίρα. Θα με φάει. Στην τέταρτη θέση των πιο καθαρών πόλεων στον κόσμο είναι η... Άσε με να κάνω διατάσεις, παιδί μου. Μια πόλη Μα πώς κάνεις έτσι για μένα? Γενικά το χαρακτηριστικό των πόλεων είναι, των περισσότερων πόλεων που είναι σε αυτή τη λίστα των 10, είναι ότι έχουν ποτάμια που τις διατρέφουν και μάλιστα τα έχουν διατηρήσει. Άσε με να κάνω διατάσεις. Αλλά και με σωστά για την κήπη τους τέλος πάντων. Στην τρίτη θέση είναι η Χονολουλού, στην Χαβάη, στη δεύτερη θέση η Αδελαΐδα, στην Αυστραλία και στην πρώτη θέση το Κάλγκαρι του Καναδά. Πάλι έχουμε τα δύο ποτάμια που πλέον ανάμεσα στην πόλη. Εμείς εδώ απλώς το βάζουμε. Αλλά ευτυχώς έχουμε συζήτηση από τα πεζοδρόμια και έτσι έχουμε αρχίσει να πούμε και